Για να δώσετε μια πολύ όμορφη νέα εμφάνιση σε ένα ξύλινο τραπέζι, θα χρειαστείτε πινέλο, ρολό, γυαλόχαρτο, σφουγγάρι, σκαφάκι και οικολογική ρυπολίνη Aquachrome Eco της Vivechrome σε όποια απόχρωση και γυαλάδα επιλέξετε. Αρχικά, καλύψτε την επιφάνεια εργασίας σας με χαρτί ή νάιλον πριν ξεκινήσετε το τρίψιμο. Ένα ηλεκτρικό τριβείο θα ήταν σίγουρα πιο γρήγορο, αλλά και ένα κομμάτι γυαλόχαρτο βολεύει, ειδικά σε μικρές επιφάνειες και λεπτομέρειες. Μετά το τρίψιμο, καθαρίστε καλά τη σκόνη που δημιουργήθηκε, ώστε η επιφάνεια να είναι καθαρή. Πρώτα θα πρέπει να ασταρώσετε την ξύλινη επιφάνεια με Aquachrome Primer Eco. Αν το ρολό σας είναι καινούριο, βρέξτε το με λίγο νερό ώστε να απορροφήσει καλύτερα το χρώμα. Αναποδογυρίστε το τραπέζι και ξεκινήστε από τα πόδια. Απλώστε ένα χέρι αστάρι χρησιμοποιώντας ένα μικρό πινέλο για τις γωνίες και ένα μικρό ρολό για μεγαλύτερες επιφάνειες. Συμβουλευτείτε τη συσκευασία για τον χρόνο στεγνώματος. Περάστε 2 χέρια χρώμα ομοιόμορφα για να αποφύγετε τρεξίματα, φροντίζοντας και πάλι να τηρήσετε τους χρόνους στεγνώματος ενδιάμεσα. Τώρα το μόνο που μένει είναι να θαυμάσετε το ανανεωμένο σας τραπέζι. Vivechrome. Let's color!